Έτσι και φέτος τιμούμε σήμερα με ευλάβεια και σεβασμό τη μνήμη του προστάτη του Σώματος της Ελληνικής Αστυνομίας, του Αγίου Αρτεμίου. Μεταβολές πολλές συμβαίνουν στο ανθρώπινο περιβάλλον, πολιτισμικές, κοινωνικές και οικονομικές, οι οποίες μεταβολές αυτές έχουν θέσει σε κρίση και αμφισβήτηση θεσμούς και αξίες που πάνω σε αυτά στηρίχθηκε το παγκόσμιο γίγνεσθε. Παράλληλα με τις ανατροπές αυτές εμφανίζονται και φαινόμενα βία, τα οποία βία φαινόμενα έχουν αλλάξει προς το χειρότερο την πραγματικότητα και την ασφάλεια των πολιτών. Σαν ελληνική αστυνομία είμαστε έτοιμοι να διαχειριστούμε και να αντιμετωπίσουμε την κατάσταση αυτή με γνώμονα πάντοτε το συνταγματικό πλαίσιο, την κείμενη νομοθεσία και με γνώμονα πάντοτε τον άνθρωπο. Είμαστε Έλληνες αστυνομικοί, αφουγκραζόμαστε τα προβλήματα και τις ανησυχίες της ελληνικής κοινωνίας, προερχόμαστε από το κομμάτι αυτό και βιώνουμε τις όποιες δυσκολίες. Όμως δεν ξεχνούμε ποτέ την εκπλήρωση της αποστολής μας, που είναι η ασφάλεια των συμπολιτών μας. Με βάση αυτό θα συνεχίσουμε να εκπληρώνουμε την αποστολή μας και με κύριο πάντοτε γνώμονα τον άνθρωπο. Ευχαριστώ και χρόνια πολλά σε όλους.